Γεια σας φίλες και φίλοι από το γήπεδο Ξεροποτάμου, 21η αγωνιστική για το πρωτάθλημα της Α κατηγορίας της δράμας. Ο Μέγας Τελέγιος του Ξεροποτάμου φιλοξενεί την ομάδα του Καλαμπακιού. Ένα παιχνίδι που καίει τους γηπεδούχους παρά τους φιλοξενούμενους, που ο στόχος έχει επιτευχθεί, μια καλή πορεία και παραμονή στην κατηγορία χωρίς προβλήματα για την ομάδα του Καλαμπακιού, με τις κυτρινόμαυρες εμφανίσεις ομάδα του Καλαμπακιού, που έχει παραταχθεί με τον νεαρό, τον Καρίνογλου κάτω από τα δοκάρια, νούμερο 2 ο Πέτρο, ο Κλογκύρη με το νούμερο 3, Χατσοτηριάδης 4, ο Μποτίνας το 5, Τζιβανάκης το 6, το 7 ο Πέγκου, 8 ο Λαζαρίδης, 9 ο Παπαλιάς, 10 Δημητρίου και 11 ο Διάφας. Αλμπερτίδης, Ντόβας, Αραπατζής, Κυρετζής, Μαριάδης και Σαραλιώτης, αυτοί που κάνουν στον πάγκο. Ενώ με τις μπλε εμφανίσεις είναι γηπεδούκοι, με τον Ουζούνη τερματοφύλακα και ο Μουρτζή, Δημίου, τον Δημίου τον Γιώργο, τον Ακριτίδη, τον Δερμετζή, τον Φωτιάδη, τον Ισλάμι, τον Ιωαννίδη, τον Χαραλαμπίδη και τον Παϊσίδη. Κάμα Δεμίσης, Παναγιώτου, Ιακωβίδη, Σύντο, Στόντρη και Καραζιάς στον πάγκο, ενώ διαιτής είναι ο Θόδωρος ο Παρχαρίδης με τους Λαμπριανίδη και Λαφαζάνη, οι δύο βοηθοί. Μονόπλευρο λοιπόν το ενδιαφέρον για την σημερινή αναμέτρηση, με τον Κλογκύρη, Παπαλιάς, Κλογκύρη, Διάφας, Χατσοτηριάδης με τον Διάφα, παραπίσω με τον Δημητρίου. Θα γίνει μεγάλη πάσα εκεί που ο Ακριτίδης αφήνει για τον Ζουνί. Ακριτίδης. Και Μουρτζής. Ακριτίδης. Ισλάμι με τον λάθος εκεί από τον Μουρτζή, μπάλα κατέληξε σε πλάγιο. Κλογκύρη. Βαθιά παλιά από την άλλη πλευρά. Πέντρο. Κόψε ο Δημίου με τον Δημητρίου. Μποτίνας. Παπαλιάς με τον και ο Μουρτίνα χρεώνεται με φάουλ πάνω στον Πέγκου. Κλογκύρη στην εκτέλεση του φάουλ. Ισλάμι. Δερμετζής με τον Κιμουρτζή. Δερμετζής. Κιμουρτζής. Θα γίνει το λάθος ο Κλογκύρη. Θα απομακρύνει. Και να τώρα προσπάθεια με τον Φωτιάδη. Η μπάλα θα βγει πλάγια εκεί που κινείται ο Δημίου με τον Ισλάμι. Ακριτίδης. Πίσω στον τερματοφύλακα τον Ζούνη. Και ο Μουρτζής με τον Ακριτίδη.
Χαραλαμπίδης είναι αδύνατο να προλάβει, έτσι η μπάλα κατέληξε σε πλάγιο με τον Χατζηδριάδη. Μποτίνας, Χατζηδριάδης, Δημητρίου. Παπαλιάς. Με τον Κλογγύρη. Βαρμετζής έκοψε. Με τον Φωτιάδη, η Μπαλιά δεν περνάει για τον Κωνσταντινίδη. Διάφας. Πίσω με τον Δημητρίου. Κατσουτεριάδης. Κλογγύρη, πλάγια με τον Παπαγιά. Κλογγύρη. Μποτίνης με τον Τζιβανάκη. Φωτιάδης. Βαρμετζής. Ο Κλογγύρη έκοψε. Ακριτίδης, μπαλαπάνω στον Παρχαρίδη. Φωτιάδης. Παπαγιάς, ο Κιμουρτζής, η μπάλα Παϊσίδης, Φωτιάδης με τον Κιμουρτζή. Ακριτίδης. Ισλάμι με τον Κιμουρτζή. Παϊσίδης με τον Δερμιτζή. Μπαλιά δεν είναι καλή για τον Κωνσταντινίδη, ο Δημητρίου. Με τον Κωνσταντινίδη. Ο Δημητρίου πρόσφατα βραβεύτηκε από την Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων στη γιορτή της ΕΠΣ για την παρουσία του τόσα χρόνια στα γήπεδα. Ένα εξαιρετικό παιδί με πολύ καλό ήθος, με Διάφα κοντράρεται, θα χάσει την μπάλα. Φωτιάδης με Χαραλαμπίδη, ο Χατζηδριάδης θα κάνει φάουλ. Ο Ακριτίδης την εκτέλεσε το φάουλ. Ακριτίδης εκτελεί το φάουλ εκεί που θα χαθεί η μπάλα και ευνηδιάστηκε τόσο ο Δημίου όσο και ο Παϊσίδης, έτσι η μπάλα καταλήγει σε κόρνερ. Με αυτόν τον ανέλπιστο τρόπο, εκεί που φαινόταν ότι ο Καρίνογλου θα καθαρίσει τη φάση, ωστόσο έχασε την μπάλα. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να δημιουργηθεί φάση για την ομάδα του Ξηροποτάμου με το Φωτιάδη στο πρώτο κόρνερ. Η μπάλα μέσα στην περιοχή, οι κόντρες με τον Κωνσταντινίδη out τελικά. Όλα αυτά ενώ έχουμε συμπληρώσει τα 6 λεπτά του πρώτου μέρους, 0-0 το αποτέλεσμα. Ξηροπόταμος φιλοξενεί την ομάδα του Καλαμπακιού στην πρώτη τελευταία αγωνιστική για την περίοδο. Φωτιάδης με τον Ισλάμι, κόντρες, Χαραλαμπίδης, πρόλαβε, ο Χατζηδριάδης έβγαλε σε πλάγιο με τον Ισλάμι. Δημίου, η μπάλα καταλήγει σε πλάγιο. Με τον Χατζηδριάδη στην εκτέλεση του πλαγιού. Μποτίνης με τον Κλογγύρη. Μποτίνης, Χατζηδριάδης. Θα κλέψει ο Φωτιάδης προσφερνά, μια και ο Χατζηδριάδης σε διόρθωσε με τον Κλογγύρη. Μπαλιά δεν περνάει, Παϊσίδης με τον Κιουμουρτζή και πάλι ο Παϊσίδης. Αλλάζει στον Χαραλαμπίδη. Δημητρίου με τον Πέντρο.
Γυρίζει ο Κωνσταντινίδης, Πέτρο κρατάει την μπάλα, θα γυρίσει πίσω στον Δημητρίου. Παπαγιάς. Με τον Διάφα. Διάφας πίσω, Κλογύρη. Αλλαγή παιχνίδι, Χατσουτηριάδης. Τζιβανάκης. Αλλαγή παιχνίδι από τον Μποντίνη, θα βρει ωραία τον Πέγκου. Πέγκου πάει στην ατομική προσπάθεια, τον έκοψαν. Προλαβαίνει ωστόσο, Πέγκου επιμένει με τον Παϊσίδη κοντά η σέντρα. Μποτίνης, ενώ η βροχή έχει δυναμώσει αρκετά με τον Παπαλιά. Πίσω Κλογύρη. Παπαλιάς, Κλογύρη. Αζαρίδης. Ζιβανάκης θα χάσει. Ωστόσο ο Παπαλιάς. Πίσω Κλογύρη, Παπαλιάς και Δημητρίου. Παλιά για τον Λαζαρίδη. Ο Διάφας για Λαζαρίδη, πάσα είναι δυνατή. Ο Ζούνι ελέγχει. Με τον Παπαλιά, Φωτιάδης αλλάζει. Καταλήγει την μπάλα σε πλάγιο για την ομάδα του Καλαμπακιού. Χατσουτηριάδης. Η βαθιά παλιά, εκεί που ο Δημίου έκοψε, Τζιβανάκης επιμένει. Θα χάσει όμως ο Ισλάμι, παλιά για τον Παϊσίδη, λάθος. Με την προσπάθεια τώρα από τον Παπαλιά, η βαθιά παλιά από την άλλη πλευρά, αλλά τελείως υπάρχει επιθετικό φάουλ. Με τον Ακριτίδη. Βαθιά παλιά, Κωνσταντινίδης. Προσπάθεια τώρα με τον Κωνσταντινίδη στο πλάγιο. Καρμπετής. Τον Ισλάμι. Κωνσταντινίδης. Θα βγάλει τη σέντρα. Καρινόγλου. Θα προκάρει. Την φορά σταθερά. Με τον Πέτρο να ξεκινάει μια προσπάθεια για το Καλαμπάκι από τη δεξιά πλευρά. Θα αλλάξει παιχνίδι και ο Μουρτζής διώχνει. Διάφας. Και ο Μουρτζής και πάλι με τον Διάφα. Μποτίνης στο λάθος με Κιουμουρτζή, Δερμετζής. Δερμετζής με τον Κωνσταντινίδη. Πάσα για τον Φωτιάδη, Δημητρίου προλαβαίνει, διώχνει, μπαλάγεται στον Πέντρο. Το λάθος Δημίου με τον Ισλάμι και τον Παϊσίδη. Δερμετζής, Δημητρίου. Πίσω για τον Καρίνογλου και αυτός για τον Παπαλιά. Αντί το λάθος θα πάρει ο Κωνσταντινίδης. Κωνσταντινίδης η παράλληλη σέντρα, Δημητρίου προλαβαίνει. Στη συνέχεια μπάλα απομακρύνεται με την προσπάθεια από τον Χατσουτηριάδη. Πιέζει ο Δημίου, Χατσουτηριάδης. Πλάγια με τον Πέγκου. Ζιβανάκης. Θα χάσει την μπάλα. Γλίστρεσε Δερμετζής. Με τον Ισλάμι. Βαθιά παλιά από τον Δημίου. Εκεί είναι ο Κλογύρη. Μποτίνης και στη συνέχεια ο Καρίνογλου. Είναι αυτός που ελέγχει. Απομακρύνει σε ένα χώρο που είναι ο Διάφας. Με Χατσουτηριάδη. Μπαλιά για τον Πέντρο. Υπάρχει υπόδειξη offside από τον πρώτο βοηθό, τον Λαμπριανίδη. Με τον Ισλάμι. Ακριτίδης.
Μαδιά παλιά για τον Κωνσταντινίδη. Υπάρχει υπόδειξη offside από τον βοηθό. Προσπάθεια του Κωνσταντινίδη. Κλογκύρη με τον Μποτίνη. Μπέγκο. Παπαλιάς. Μποτίνης. Με τον Δημητρίου. Πάει του Δημητρίου για τον Τσιβανάκη. Πολύ ώρα η πάσα, υπάρχει υπόλοιξη offside όμως. Χατζητοριάδης. Κινήθηκε και ο Λαζαρίδης. Ίσως να επηρεάστηκε από την κίνηση του Λαζαρίδη. Θεωρώ ότι ο Χατζητοριάδης κινήθηκε από στη θέση από πίσω. Ωστόσο είχε προηγηθεί και η κίνηση του Λαζαρίδη. Ίσως και από αυτό να επηρεάστηκε ο βοηθός και σίγουρα στη νέα. Με τον Ακριτίδη όλα αυτά ενώ συμπληρώσαμε τα 10 λεπτά του πρώτου μέρους. 0-0 το αποτέλεσμα. Με τον Ακριτίδη σε αυτό το offside. Χαραλαμπίδης με τον Κωνσταντινίδη θα κάνει το σούτ, την μπάλα καταλήγει out. Κλογκύρη. Κασοτεριάδης. Πέντρο. Δημητρίου. Μπέγκο. Δερμετζής έκοψε. Μποτίνης. Με τον Πέγκου. Πέρασε πάσα για τον Παπαλιά που δεν υπάρχει offside. Τελικά τώρα θα δώσει ο βοηθός τον Παπαλιά. Δερμετζής με τον Ισλάμι. Διάφας έκοψε, αλλά θα χωθεί με φάουλ αυτή η προβολή του πάνω στον Κωνσταντινίδη. Ο Φωτιάδης αφήνει στον Ακριτίδη. Καρίνογλου έχει εύκολο έργο εκεί, μπλόκαρε σταθερά τον πάρα νεαρό στρωματοφύλακας του Καλαμπακιού. Οι άλλοι δύο σταραλιώτες και ο Κιλετσής είναι στον πάγκο. Μποτίνης με τον Πέγκο. Κλογκύρη με τον Μπουτίνη. Διάφας, το λάθος Χαραλαμπίδης. Συνεχίζει ο Χαραλαμπίδης στην προσπάθειά του από την αριστερή πλευρά. Ο Δημητρίου θα τον κλείσει και τελικά θα δώσει φάουλ λίγο έξω από τη μεγάλη περιοχή. Από την προσπάθεια του Δημητρίου στον Χαραλαμπίδη να τον κόψει. Λίγο έξω από τη μεγάλη περιοχή το φάουλ αυτό για την ομάδα του Ξεροποτάμου. Είναι ο Κωνσταντινίδης, είναι ο Φωτιάδης. Είναι και ο Ακριτίδης εκεί. Κωνσταντινίδης τελικά σουτάρει, μπάλα γκολ. Δυνατό σούτ από τον Κωνσταντινίδη στην γωνία της εστίας του Καρίνογλου. Δεν μπορούσε ο νεαρός να αντιδράσει, έτσι η μπάλα καταλήξει στα δίχτυα και έτσι έχουμε το 1-0 με γκολ του Κωνσταντινίδη. Με δυνατό σούτ η μπάλα πέρασε στα δίκτυα του Καλαμπακιού και έτσι έχουμε το 1-0 για την ομάδα του Ξεροποτάμου στο 18ο λεπτό του πρώτου μέρους. Το γκολ για τους γηπεδούχους
Όπως είπαμε, από το παιχνίδι αυτό θέλουν βαθμό ή βαθμούς για να κλειδώσουν την παραμονή στην Α κατηγορία με τον Διάφα Χατζοντριάδης, με τον Δημίου Κωνσταντινίδης στην προσπάθεια του θα κάνει το σουτ Καρίνογλου, μπάλα καταλήγει out. Προσπάθεια του Κωνσταντινίδη ξεκίνησε από την αριστερή πλευρά. Την πρώτη αυτή που έχασε την μπάλα εκεί, την λίγη κόρη και την μέσα. Θεωρώ η χρονιά πετυχημένη για την ομάδα του Ξηροποτάμου, μια και ουσιαστικά είχε φτάσει το καλοκαίρι στο χείλος του γκρεμού, ακόμα και με σύννεφα διάλυσης, αλλά κατάφερε η ομάδα να παραμείνει στην κατηγορία με τον Διάφα Δημητρίου. Προσπαθεί τώρα με τον Κλογγύρη. Διάφας Καραλαμπίδης, Χατσοτηριάδης, Σλάμι με τον Δερμετζή, Δερμετζής με τον Κιμουρτζή, Ισλάμι, Μποτίνης θα κερδίσει την μπάλα. Πάσα με τον Τζιβανάκη, ο Διάφας είναι αυτός, πλάγια στον Πέντρο. Πέντρο θα παίξει με τον Πέγκου, τελικά Ακριτίδης έκοψε και συνέχεια Χαραλαμπίδης προσπάθησε να διώξει, Ακριτίδης επιμένει, Τζιβανάκης, σούτ από τον Πέγκου, καμία ανησυχία για τον Ουζούνη, η μπάλα κατέληξε out. Με τον Ακριτίδη. Ο Βαλιάς πήρε την κεφαλιά, θα κερδίσει και το φάουλ από τον Κωνσταντινίδη. Παπαγιάς. Δερμετζής κόβεται, μπάλα πλάγιο για την ομάδα του Καλαμπακιού με τον Σλάμι. Μποτίνης, Μαλαπλάγια, Λαζαρίδης θέλει να βγάλει τη σέντρα και ο Μουρτζής θα χρεωθεί με φάουλ πάνω στον Λαζαρίδη. Με τον Τζιβανάκη στην εκτέλεση του φάουλ. Και το φάουλ με δύναμη διώχνει ο Ακριτίδης. Πέγκου. Δερμετζής. Παϊσίδης. Με Χαραλαμπίδη. Και Μουτζής. Φωτιάδης, πλάγιο η μπάλα. Ζιβανάκης με τον Παπαγιά. Μποτίνης. Διάφας. Κλογγύρη. Ματιά μπαλιά για τον Τζιβανάκη, υπάρχει offside. Καλά βρε, μας βλέπουνε φτάνει πια. Είπαμε αλλά όχι. Γωνία είναι, πού το είδες ότι γωνία είναι. Ψέματα. Γωνία είναι, ψάχνει. Έχεις δίκιο, δίκιο. Κύκλο. Στρόγγυλο είναι, στρόγγυλο δεν είναι γωνία. Γωνία δεν είναι μόνο στην αιτία. Έχεις δίκιο. Έλα λοιπόν. Πάνε Λέλο. Είσαι Λευτέρη. Ακριτίδης. Περνάει για να καταλήξει στον Καρίνογλου, θα κάνει το λάθος. Τελικά μπορεί να καταλήξει out.
Δημητρίου. Κατσοτεριάδης. Μποτίνης. Κλογκύρη. Ζιβανάκης, ο Ακριδής θα κόψει. Δημίου. Δημητρίου. Με τον Ισλάμι. Δερμετζής. Φωτιάδης. Παϊσίδης. Μποτίνης. Πάσα για τον Λαζαρίδη. Λαζαρίδης θα χάσει. Ακριτίδης. Με τον Ισλάμι και τον Ουδημίου. Ισλάμι. Με τον Ζούνι να διώχνει. Κωνσταντινίδης. Με τον Δημητρίου πίσω. Καρίνογλου διώχνει με τα πόδια. Με τον Δημίου. Ισλάμι. Δημίου. Χαραλαμπίδης. Και να πλασάρει μπαλακόντρα στο Κλογκύρι για να καταλήξει εύκολα στα χέρια του Καρίνογλου. Χαραλαμπίδης. Μποτίνης με τον Παϊσίδη να χρεώνει με φάουλ πάνω στο Κλογκύρι. «25 λεπτά από το πρώτο μέρος, 1-0 με τον γκολ του Κωνσταντινίδη, ο εξορροπόταμος προηγείται του Καλαμπακιού. Έχουμε ένα φάουλ, εκτελείται γρήγορα από το Δημήτρη ψάχνοντας τον Κωνσταντινίδη. Ο Κλογκύρι κοντά του, επιμένει ο Κωνσταντινίδης, θέλει να γυρίσει την μπάλα, κοντράρει και καταλήγει μπάλα out. Πέντρο με τον Διάφα, με τον Πέντρο θα βγάλει σέντρα. Εκεί ο Μπέγκο χρησιμοποιεί το χέρι του, άφησε την μπάλα ο διαιτητής να συνεχίσει η φάση, μια και κατέληξε στα χέρια του Ζούνι. Ο Μουρτζής, Ερμιτζής πίσω στον Ζούνι που διώχνει. Φωτιάδης, Κωνσταντινίδης, έκοψε ο Κλογκύρι που συνεχίζει την προσπάθεια του. Πέρασε στον Λαζαρίδη και πάλι ο Κλογκύρι. Τζιβανάκης θα χάσει την μπάλα με τον Φωτιάδη. Πέγκο. Αυτή αμπαλιά εκεί που ο Ζούνι αφήνει. Πέτρο προσπάθησε, κατέληξε out την μπάλα. Δεν είναι κοσμάς. Με τον Πέτρο για την ομάδα του Καλαμπακιού. Από τη δεξιά πλευρά θα βγάλει τη σέντρα, δεν είναι καλή, Ακριτίδης. Θα κόψει με τον Οδημίου να απομακρύνει. Κατσουτριάδης με τον Διάφα. Πλάγια στον Πέντρο. Αυτός θα βγάλει σέντρα χαμηλά, Τζιβανάκης πλασάρει και ισοφαρίζει το παιχνίδι σε 1-1.
Ένα λοιπόν που μετά την ωραία σέντρα, την παράλληλη σέντρα του Πέντρου, ο Τζιβανάκης κινήθηκε πρώτος στην μπάλα αποφεύγοντας τον Κιμουρδί, πλάσαρε τον Ουζούνι και έχουμε την ισοφάριση για την ομάδα του Καλαμπακιού με σκορ τον Τζιβανάκη, ενώ έχουμε συμπληρώσει τα 28 λεπτά από το πρώτο μέρος. Το Καλαμπάκι ισοφαρίζει σε 1-1 με τον Λευτέρη τον Τζιβανάκη με προβολή μετά τη σέντρα του Πέτρου να ισοφαρίζει το παιχνίδι. Σέντρα Φωτιάδης με τον Κωνσταντινίδη και Ισλάμι με τον Δημίου. Διάβας έκοψε. Πίσω με τον Δημητρίου. Καζουτεριάδης. Πέτρο. Η σέντρα με διεξοδημίου επιμένει με τον Διάφα. Η παλιά δεν είναι καλή, κατέληξε out. Με τον Ακριτίδη. Κωνσταντινίδης θα κερδίσει φάουλ εκεί από Χατσοδριάδη και τον Μποτίνη. Δαρμετζής. Παϊσίδης. Δαρμετζής. Χατσοδριάδης έκοψε με τον Πέγκου. Δαρμετζής σε πλάγιο. Με τον Διάφα. Δημητρίου. Χατζουτουριάδης. Τζιβανάκης, Πέγκου με τον Παπαγιά θα κάνει τη σέντρα. Κριτίδης με τον Κιμουρζή και συνέχεια τον Παϊσίδη. Μπάλα έρχεται στον Διάφα. Πλάγια στον Πέντρο. Δεν θα προλάβει, κατέληξε πλάγιο. Καζουτεριάδης. Μποτίνης. Δημιουργεί μπάλα σε πλάγιο. Με τον Πέτρο στην εκτέλεση του πλαγιού. Λαζαρίδης, Πέντρο. Δημιουργεί νέο πλάγιο. Και αυτό για την ομάδα του Καλαμπακιού με τον Πέντρο. Δημίου, υπάρχει χέρι χρεώντας στον Κλογκύρη, τουλάχιστον αυτό έδειξε ο Παρχαρίδης. Λίγα λόγια για τον αρχηγό. Εγώ σήμερα πολύ βάζει τάξη. Μακαρονάδα του τάξη. Χαραλαμπίδης. Σκέτη με σάλτσα. Καρμπονάδα. Ναι, τον είδα. Ταρμετζής με τον Κωνσταντινίδη, Δημητρίου, Χαραλαμπίδης θα κερδίσει φάουλ εκεί από τον Μποτίνη.
Διαφόρου που θα εκτελέσει ο Ακριτίδης. Μπάλα έρχεται μέσα στην περιοχή. Ο Δερμετζής προσπάθησε μπάλα καταλήξει out. 33 λεπτά του πρώτου μέρους, 1-1 το αποτέλεσμα. Κωνσταντινίδης ο σκόρερ για τους γηπεδούχους, ισοφάρισε με τον Ζιβανάκη για το Καλαμπάκι. Φωτιάδης Παπαγιάς με τον Κλογγύρη. Μποτίνης με τον Κλογγύρη. Μεγάλη πάσα, ο Δημίου έκοψε με τον Τζιβανάκη. Μπάλα αφήνει το πλεονέκτημα. Με τον Πέντρο, χαμηλή σέντρα, Ακριτίδης διώχνει σε πλάγιο. Με τον Πέντρο στην εκτέλεση του πλαγίου, είναι ο Ζούνι μόνο εκεί. Το βολέ δυνατό, αλλά ο Κλογγύρη με τον Χατζοτηριάδη. Ο Ζούνι. Αρματζής. Με τον Φωτιάδη. Βαλιά για τον Κωνσταντινίδη, βγαίνει ο Καρινόγλου. Αφήνει στον Κλογγύρη. Παπαγιάς με τον Χατζοτηριάδη. Σλάμι Διάφας, Χατζοτηριάδης με τον Κλογγύρη. Ο Δημίου έκοψε, Μποτίνης, το φάουλ, τελικά αφήνει Κωνσταντινίδης. Δεν μπορούσε να περάσει και τον Κλογγύρη που τον έκοψε σε πλάγιο. Στα χωριά μας πρέπει να έχει συνεχιά τώρα. Δερμετζής. Θα κάνει τώρα, θα πάρει ο Λαζαρίδης. Λαζαρίδης καθυστέρησε έτσι, τον έκοψε. Ο Δερμετζής άφησε στο Φωτιάδη. Πάσα για τον Κωνσταντινίδη. Κωνσταντινίδης θα βάλει στην πλάτη τον Κλογγύρη, πλασάρει ο Καρινόγλου. Σωτήρια επέμβαση από τον νεαρό τροματοφύλακα του Καλαμπαγιού, τον Καρινόγλου, σε αυτή την προσπάθεια του Κωνσταντινίδη. Έκανε το σούτ, έπεσε και ζητάει πέναλτι. Ακόμα με τον Φωτιάδη για την ομάδα του Ξεροβοτάμου που έφτασε πολύ κοντά στο δεύτερο γκολ. Μόνο εμείς έχουμε. Εκτελεί το κόρνερ. Διώχνει ο Κλογγύρη. Πρώτου Δημίου η μπάλα από την άλλη πλευρά σε πλάγιο για τους γηπεδούχους που πιέζουν για να πετύχουν δεύτερο γκολ με τον Σλάμι. Κερδίσει φόρο από τον Διάφα. Να φόλω με το Φωτιάδη. Φωτιάδης, Κλογγύρη, μπάλα σε κόρνερ. Φωτιάδης στην εκτέλεση του κόρνερ, κεφαλιά ο Παϊσίδης, ο Δημίου προσπάθησε,
Ο Καρίνογλου θα μπλοκάρει. Με τον Πέντρο από τη δεξιά πλευρά για την ομάδα του Καλαμπακιού. Πάσα για τον Τζιβανάκη. Τζιβανάκη σε θέση τέτα-τέτα. Πλασάρι, μπάλα πάνω από το δοκάρι. Τρομερή ευκαιρία. Χαμένη ευκαιρία για τον Ελευθέριο Τζιβανάκη. Βρέθηκε σε θέση τέτα-τέτα. Έλα, επίτηδες το έκανες, ξέρω. Θα μπορούσε βέβαια να κερδίσει και άλλα μέτρα, στάντος πιο κοντά. Ακόμη και αποφεύγοντας τον Ζούνι. Ωστόσο όμως πλάσαρε, η μπάλα πέρασε πάνω από το δοκάρι. Το 1-1 παραμένει στο παιχνίδι με αυτή την πολύ μεγάλη χαμένη ευκαιρία για τους φιλοξενούμενους με Χατζιοντριάδη. Όλα αυτά ενώ συμπληρώνουμε τα 40 λεπτά του πρώτου μέρους. Δερμετζής, Κογύρη, διώχνει, Δερμετζής, Παϊσίδης, Δερμετζής, Παϊσίδης, Βαγγελτάρη σε πλάγι μια και υπάρχει τραυματισμός του Παϊσίδη. Συνέχεια με τον Κωνσταντινίδη και τον Κλογγύρη. Μποτίνης με τον Δημητρίου. Μεγάλη πάσα, Διάφας. Καταλήγει σε πλάγιο. Σλάμι με τον Δημίου και πάλι Σλάμι. Βαθιά μπαλιά με τον Δημητρίου που έκοψε. Χατζιωτηριάδης. Παραπλάγια με τον Παπαγιά. Βαθιά μπαλιά για Τζιβανάκη. Μπάλα περνάει από όλους. Κινείται ο Πέτρος στην φάση. Ο Δημίου διώχνει. Ο Πέτρο δεν αφήνει να βγει μπάλα σε πλάγιο. Είναι κάτοχος της μπάλας. Θα βγάλει σέντρα κοντά στον Δημίου. Επιμένει ο Πέτρο. Χατζιωτηριάδης για τον Διάφα. Η σέντρα με τον Πέτρο. Κοντράρει με τον Ισλάμι κοντά του. Πέτρο, κόρνερ η μπάλα. Πέτρος στην εκτέλεση του κόρνερ. Κλογγύρη προσπάθησε, έδιωξε ο Παϊσίδης, σουτ. Μπαλά πάνω από το ίδιο δοκάρι. Το σουτ έγινε από τον Έγκου. Ακριτίδης. Χατζιωτηριάδης, Παπαγιάς με τον Καρίνογλου. Δημητρίου με τον Κλογγύρη. Πάσα με τον Μποτίνη. Διάφας. Θα γίνει το λάθος Δερμετζής. Κοντράρει ο Χατζιωτηριάδης. Θα γίνει μεγάλη πάσα. Πέρασε από την άλλη πλευρά που κινείται ο Πέντρο. Ο Δημίου θα κόψει. Θα απομακρυνθεί η μπάλα. Με την προσπάθεια από τον Πέντρο ο Ζούνι θα μπλοκάρει. Όλη 7 η ώρα.
Λάθος με τον Φωτιάδη να εκτελεί το πλάγιο. Θα βρει τον Δερμετζή. Ισλάμι. Θα γίνει μεγάλη πάσα, πέρασε στην πλάτη, προσπάθησε ο Παϊσίδης, ο Καρίνογλου μπλόκαρε, αφήσει για τον Πέγκου. Λάθος. Δερμετζής, Κωνσταντινίδης, έκοψε ο Κωνσταντινίδης με τον Πέγκου, με τον Διάφα. Πλάγια Μποτίνης. Πολύ καλή πάσα για τον Τζιβανάκη, πλασάρι, απόκρουση από τον Ουζούνη. Πολύ ωραία φάση. Πολύ ωραία η κάθετη πάσα που έγινε. Κινήθηκε στη φάση ο Λευτέρης Τζιβανάκης, έκανε το σουτ. Απόκρουση από τον ατροματοφύλακα τον Ουζούνη. Η μπάλα κατέληξε σε κόρνερ λίγο πριν το φινάλε του πρώτου μέρους. Το 1-1 παραμένει. Δεύτερη πολύ καλή φάση για τους φιλοξενούμενους και αυτή με τον Τζιβανάκη. Τώρα αυτή βέβαια το πλασέ του απέκρουσε ο Ουζούνη. Ο Τζιβανάκης πήγαινε στην εκτέλεση του κόρνερ. Εκτελεί, διώχνει ο Ακριτίδης. Δημητρίου. Πέγκου με τον Διάφα. Πλάγια Μποτίνης. Θα κάνει το σουτ, πέφτει ο Ουζούνη, μπλοκάρει. Με τον Διάφα, Κωνσταντινίδης, ο Καρίνογλου προλαβαίνει. Και τώρα το φινάλε 1-1, τελικό αποτέλεσμα πρώτου ημιχρόνου, με την ομάδα του Ξηροποτάμου, με τον Κωνσταντινίδη να πετυχαίνει το 1-0 και ήρθε η ισοφάριση με τον Ελευθέριο Τζιβανάκη σε ένα μέτριο παιχνίδι με λίγες φάσεις. Θα έλεγα το Καλαμπάκι είναι αυτό που δημιούργησε τις κλασικές με τον Τζιβανάκη. Αποτέλεσμα πρώτου μέρους 1-1. Επιστροφή για το δεύτερο μέρος της αναμέτρησης. Θυμίζουμε αποτέλεσμα πρώτου μέρους 1-1, Κωνσταντινίδης στο 1-0, Τζιβανάκης στο 1-1 και ο Δημίου τώρα σε τη νέα προσπάθεια με τον Ακριτίδη για την ομάδα του Ξηροποτάμου. Δερμετζής και ο Μουρτζής. Δερμετζής, απομακρύνει Κωνσταντινίδης με τον Ισλάμι. Και πάλι Κωνσταντινίδης. Χαραλαμπίδης προσπάθησε να αποφύγει, ο Δημητρίου τον έκοψε. Παπαγιάς σε πλάγιο. Με τον Δερμετζή, Ισλάμι. Χατζηδωριάδης θα κάνει το φάουλ. Με τον Ακριτίδη θα εκτελήσει το φάουλ για την ομάδα του Ξηροποτάμου. Εύκολα Χατζηδωριάδης με τον Λαζαρίδη. Τζιβανάκης δεν προλαβαίνει, πλάγιο. Δεν θέλω άλλα. Μποτίνης με τον Πέντρο. Πέντρο θα κάνει το σουτ, πέφτει ο Ζούνη. Με δεύτερη προσπάθεια θα μπλοκάρει.
με τον Διάθα. Μαλακοντράρι για να έρθει στο Δημίου, η πάσα του δεν περνάει. Κλογκύρι κοντράρει ο Παϊσίδης, Κλογκύρι επιμένει με τον Χατσοτηριάδη. Παραπλάγια, Μποτίνης, Λαζαρίδης με τον Μποτίνη, έκοψε ο Δερμετής με τον Χαραλαμπίδη. Ισλάμι. Διάβαση είναι κοντά. Χατσοτηριάδης θα βγάλει σε πλάγιο. Ο Σύντος που πέρασε αλλαγή για την ομάδα του Ξεροποτάμου. Δερμετζής, Κωνσταντινίδης, κρατάει την μπάλα, θα κάνει το σούτ, ο Καρίνογλου πέφτει, μπλοκάρει με τον Μποτίνη. Τον Διάφα και τον Δημητρίου. Θα τώρα μια προσπάθεια. Κωνσταντινίδης, κακό κοντρόλ, σέντρα του Κιμουρτζή, πάλι και ο Μουρτζής. Δεν μπορούσε ο Κωνσταντινίδης, κάνει την ευκαιρία με τον Πέντρο. Σύντος. Χατσοτηριάδης. Χατσοτηριάδης. Με τον Πέντρο από τη δεξιά πλευρά. Πέντρο θα βγάλει την σέντρα για ο Ζούνι, θα μπλοκάρει. Δημητρίου. Με τον Ισλάμι θα χάσει με φάουλ όμως. Η φωτιά συνεχίζει να καίει στο εργοστάσιο αλατιού Λάρος. Δημίου. Δημητρίου έκοψε, Χαραλαμπίδης έξω από την περιοχή, θα χάσει με τον Χατσοτηριάδη. Τζιβάνακης, πλάγια, Πέγκου με τον Ακριτίδη κοντά. Διάφας με τον Τζιβανάκη, υπάρχει υπόδειξη offside. Κακός βέβαια την προσπάθεια την συνέχισε ο Τζιβανάκης, κακός ο βοηθός. Σηκωσιμέ ουσιαστικά τον Λαζαρίδη, αλλά την ξεκίνησε και τελείωσε ο Τζιβανάκης και θεωρώ κακός ο βοηθός σήκωσε. Την σημαία σου επηρεάστηκε από την κίνηση του Λαζαρίδη στην μπάλα, αλλά δεν ήρθε σε επαφή. Γι' αυτό και νομίζω ότι δεν υπήρχε περίπτωση offside. Τελικά όμως ο βοηθός σήκωσε και ο διαιτής έδωσε το offside για την ομάδα του Ξεροποτάμου. Ο Σύντος έδιωξε με τον Δερμετζή. Ο βαθιά παλιά Δημητρίου διώχνει με τον Μποντίνη.
Πέντρο. Το λάθος Δημίου, Λαζαρίδης, Κατζοτελιάδης με τον Πέντρο. Η σέντρα, Ουζούνι μπλοκάρει. Χαραλαπίδης και ο Κλογγύρη θα καλύψει. Καφλάτσε από πίσω. Έτσι άλλος του προδοσκήνει μπορεί να κάνει Ο Ραμετζής. Ο Δημίου. Ο Ραμετζής θα χάσει την μπάλα. Και να τώρα αντεπίθεση. Πέρασε η πάσα για τον Λαζαρίδη. Για πολύ καλό το κόντρο του νεαρού. Θα πλασάρει out όμως. Πολύ καλή στιγμή. Η πάσα από τον Μπέγκο. Ο Λαζαρίδης πολύ ωραία κατέβασε την μπάλα. Το πλασέ βέβαια το τελείωμα δεν ήταν και το ιδανικότερο. Μα κατέληξε out. Πολύ καλή στιγμή για το Καλαμπάκι να πετύχει δεύτερο γκολ με τον νεαρό του Λαζαρίδη. Ενώ συμπληρώσαμε τα 10 λεπτά του δευτέρου μέρους. 1-1 το αποτέλεσμα. Πέντρο. Σύντοσε πλάγιο. Ερμεντζής. Για παλιά για τον Χαραλαμπίδη, υπόδειξε offside από τον βοηθό. Δημητρίου. Ευτυχώς ο αέρας δεν φέρνει το καπνό από τη φωτιά εδώ στο γήπεδο. Τα πράγματα ήταν πολύ δύσκολα. Με τον Ισλάμι και τον Δημίου. Καραλαμπίδης, Δημητρίου, Μποτίνης, Λαζαρίδης, Πασαμέ τον Πέντρο. Η σέντρα, ο Ζούνι με ακριτήρι, το λάθος, Χαραλαμπίδης πλασάρει. Μπάλα κατέληξε όταν έχουμε τραυματισμό του Ζούνι. Πολύ καλή στιγμή. Με τον Λαζαρίδη από καλή θέση πλάσαρε out όμως, ενώ ο Ζούνι φαίνεται να έχει πρόβλημα τραυματισμού εκεί. Έλα. Το μήνυμα για σένα ήταν. Ναι. Και έπεσε ένα Σάμσον. Δεν μπορώ να την ρεγουλάρω με παιδιά. Πώς ψήφαρα, γιατί βλέπω ότι είναι και λίγο μακριά τα αυτοκίνητα, δεν μπορούν να κοντέψουν, δεν έχει από πίσω δρόμο. Με τον Σίντο. Δαρμετζής, ο Παϊσίδης μάλλον.
και ο Μουρτζής με τον Δερμετζή σύντος και ο Μουρτζής, ο Παϊσίδης μάλλον. Τώρα και ο Μουρτζής για που πάει κατ' εκεί η κάμερα πάρει και τη φλόγα. Δεν μπορεί να καίγεται τώρα τόσο πράγμα. Μήπως έχει καμιά δεξαμενή πετρέλαια. Τόσο πράγμα. Και σε αέρας τώρα. Δερμετζής με τον Δημιού. Σέντρα, Καρίνογλου, μπαλά out. Πάντως εκεί που έβγαινε κάνα πρώτο, εκεί που βγήκε σταμάτησε. Παϊσίδης, Μπαϊάτου, ο Ισλάμι, Παϊσίδης και πάλι, θα βγει σέντρα μπάλα κοντράρια, καταλήξει σε κόρνερ. Πώς φέρε το χέρι? Σήμερα καλύτερα Γιώργο. Ισλάμι στην εκτέλεση του κόρνερ. Για τους γηπεδούχους είναι ένα το αποτέλεσμα. Η μπάλα καταλήγει out. Τι offside βρε! Καλά πλάκα κάνει αυτός. Άλλη γωνία είναι, πολύ γωνιακά offside βλέπω. Συμφωνώ, αλλά εντάξει. Με τον Ακριτήδη στην εκτέλεση του φάουλ, του offside για την ομάδα του Ξηροποτάμου. Καρίνο. Με τον Πέντρο. Προσπάθεια θα βγει η σέντρα εκεί που καταλήγει out. Άλλη προσπάθεια από τον Μπουτίνη. Με τον Κριτίδη και τον Κιμούρτζη. Ο Φωτιάδης είναι αυτός που βγήκε και ο Σίδος περί τη θέση του, η πάσα του δεν πέρασε. Χατζουτηριάδης, προσπάθεια με τον Ποτίνη, Χατζουτηριάδης με τον Πέτρο. Πέρασε τον Ποτίνη, πάσα για τον Λαζαρίδη, καλή προσπάθεια, κόβει ο Ακριτήτης, θα γίνει το λάθος, θα πάρει ο Ποτίνης. Χατζουτηριάδης με τον Πέτρο. Δύσκολη σέντρα. Από την άλλη πλευρά Τζιμπανάκης προσπάθησε να κάνει το σουτ. Ισλάμι θα περάσει. Θα βγάλει και την σέντρα. Διώχνει ο Δημίου.
τον Ισλάμι. Αχρητίδης. Μεγάλη πάσα εκεί που ο Καρίνογλου. Μποζίνης. Σύντος στο και δύσκολο κατάφερε να διώξει την μπάλα, λίγοντας σε πλάγιο out. Σύντος. Κωνσταντινίδης με τον Κλογύρη. Δημητρίου. Κατσιοδηριάδης. Μποζίνης με τον Πέντρο, θα βγει σέντρα, προσπάθησε ο Λαζαρίτης, νέα χαμένη ευκαιρία από τον νεαρό τρίτη, κλασική ευκαιρία. Δεν μπόρεσε ο νεαρός να πετύχει γκολ από την ωραία σέντρα που βγήκε από τον Πέντρο, το 1-1 παραμένει. Ακριτίδης, 22 λεπτά από το δεύτερο μέρος, 1-1 το αποτέλεσμα με τον Ζούνι. Κατσοντριάδης, Σλάμι, Δημίου, Κιμουρτζής, Δαρμετζής, Ισλάμι, Διάφας, Χατσοτηριάδης με τον Δημητρίου. Χατσοτηριάδης αλλάζει παιχνίδι με τον Πέντρο. Χατσοτηριάδης με τον Λαζαρίδη. Μποζίνης με τον Διάφα. Ακριτίδης. Πάσα για τον Παϊσίδη, ο Κλογύρη. Παϊσίδης. Κλογύρη, έχουμε πλάγιο για τους Κατσουκαλαμπακιού. Πέγκο. Σάκης, Γιάκο. Λαζαρίδης σε θέση offside. Με τον Διάφα, Χατσοτηριάδης. Πέντρο, Δημίου, με τον Σύντο η μπάλα καταλήξει στο πλάγιο. Από εκεί τα ντουμάκια. Μποζίνης, Κατσοτηριάδης με τον Δημητρίου. Μποζίνης θα κερδίσει φάουλ από τον Δημίου. Δεν ελεκτώνεται η φωτιά. Ξέρετε, δεν ελεκτώνεται. Πρέπει να έχει δει κάτι πεσέλο. Με τον Τζιβανάκη στην εκτέλεση του φάουλ για την ομάδα του Καλαμπακιού θα παίξει με τον Πέντρο.
Προσπάθεια για σέντρα, Διάφας μέσα στην περιοχή, Ακριτίδης, σούτ από τον Πέγκου λίγο έξω. Καλή προσπάθεια με τον Πέγκου να σουτάρει και να καταλήγει μπάλα λίγο έξω από το δεξί κατοκάρι του Ζούνη. Το 1-1 παραμένει. Ενώ η φωτιά συνεχίζει να καίει, θεωρώ ηλεκτρολογική καταστροφή για το εργοστάσιο. Παρασκευή Σαλατιού. Διάφας, Λαζαρίδης με τον Τζιβανάκη. Προσπάθεια Πέντρο θα κάνει την σέντρα με τον Χαραλαμπίδη. Παπαγιάς πρόλαβε. Κογκύρη, Τζιβανάκης, Διάφας, Πλάγια με τον Παπαγιά να βγάζει την σέντρα, διώχνει ο Σύντος, η μπάλα έρχεται στον Πέγκου και συνέχεια ο Δερμετζής. Το γέμισμα για τον Κωνσταντινίδη. Κογκύρη, ενώ υπάρχει υπόδειξη offside από τον βοηθό. Καλά, περίμενε να πάρει την μπάλα, φαίνεται για φυσικό. Καλά, σκέφτεται, ξανασκέφτεται, εκεί να τρέχω τώρα, δεν θα προλαβήσω. Κατσοντηριάδης με τον Διάφα. Δημητρίου. Λαζαρίδης. Ο Σύντος. Ο Διάβος θα πάρει την μπάλα. Κατάει την μπάλα. Παρά την πίεση που δέχεται με τον Μποζίνη. Πλάγια στον Πέντρο. Χαμηλή σέντρα. Σύντος διώχνει μπάλα και πάλι στον Πέντρο. Και πάλι ο Σύντος θα κερδίσει την μπάλα. Θα βγάλει την μπάλα εκτός, μια και ο Ακριτίδης φαίνεται να αντιμετωπίσει πρόβλημα τραυματισμού. Έχουμε διακοπή στο παιχνίδι. Έλα ένα κοντινό, Δημητράκη. Κάτι Σωτηριάδη. Παρισίδης με τον Δημητρίου, Χατσοτηριάδης, Παπαγιάς, Λαζαρίδης με τον Πέγκου, όχι είναι ο Πέγκου, κέρδισε φόλο από τον Δερμετζή. Δεν βάζει τον Αραμπατζή, βάζει. Κασουτηριάδης επιχείρει το σούτ από μακριά, κατέληξε out όμως. Πόσο? Ποιο? Πέντρο. Ο Δημίου θα τον κάνει φάουλ.
Στεφανάκης εκτελεί αυτό το φάουλ. Κεφαλιά από τον Παπαγιά, μπάλα καταλήγει out. Μαλάκας είσαι εκεί, είναι η αιστεία. Μου τη μάνα σου, κολόφωνο. Ποιον έβγαλε? Πέρασε το... Βγήκε ο Δημητρίου από το παιχνίδι για το ομάδα του Καραμπακίου. Ψάχνω κι εγώ μέσα είναι πιτσιρικάδες. Ο Αραμπατζής είναι αυτός που μπήκε στον αγωνιστικό χώρο. Κασοτριάδης, Δημίου, με Κωνσταντινίδη. Επιμένει ο Κωνσταντινίδης, ο Διάφας, τελικά φάουλ, ο Κλογκύρη το χρεώνεται. Πάνω στο σημείο της φωτιάς έχει έρθει και δεύτερο πυροσβεστικό. Είναι δύσκολη κατάσταση βέβαια, για να σωθεί κάτι. Με τον Ακριτήδη στην εκτέλεση του φάουλ. Διώχνει Παπαλιάς με τον Πέγκου να διώχνει. Ισλάμι με πλάγιο. Τελείται γρήγορα με τον Παϊσίδη. Ο Πέγκου έκοψε, Παπαλιάς. Κατσοτηριάδης, διώχνει ο Διάφας. Κάντο κιόλας. 14 λεπτά χωρίς καθυστερήσεις. Ας τον ήξε έτσι μια χαρά. Ένα πράγμα θα δώσεις τώρα τι θα γίνει. Έχουμε συμπληρώσει το ημίωρο του δεύτερου μέρους, το 1-1 παραμένει με Χατσοντηριάδη, τον Πέντρο, Λαζαρίδης, Μαλαπλάγιο. Σε παρακαλώ. Και ο Μουρτζής, ο Δερμετζής και πάλι ο Κιμουρτζής. Κωνσταντινίδης προσπάθησε, ο Διάβας χρεώνεται με φάουλ. Με τον Δημίου, παλιά για τον Χαραλαμπίδη, δεν προλαβαίνει, κατέληξε out. Να στο Νικό, σε βλέπω από το πέρα μου, σε φωνάξτε. Α, συγγνώμη. Εδώ κάθισα γιατί μήπως πιάσει καμιά γερή βροχή και εντάξει. Δημίου. Παϊσίδης, δεν μπόρεσε στο κοντρόλ, πλάγιο. Κατσοντεριάδης με τον Πέντρο. Ζεβανάκης. Πέγκου. Επιχειρεί το σουτ. Έξω, καλή προσπάθεια από τον νεαρό.
Αλλά πέρασε λίγο έξω από το αριστερό καδοκάρι της εστίας του Ζούνη, το 1-1 παραμένει. Ναι, αυτό είναι. Πλαστικά. Μποζίνης με τον Πέγκο. Παϊσίδης θα κόψει. Συνεχίζει την προσπάθειά του με τον Δερμετζή και αυτός παλιά δεν προλαβαίνει. Ο Ισλάμι κατέληξε out. Χατζοδηριάδης με τον Πέντρο. Λαζαρίδης. Μαγιά είναι δυνατή για τον Τσιβανάκη. Ζούνη. Χατζοδηριάδης με τον Πέτρο. Ο Δημίου έκοψε, η μπάλα καταλήγει πλάγιο. Μποζίνης με τον Χατζοδηριάδη. Και πάλι Μποζίνης με τον Διάφα. Παπαγιάς. Διάφας με τον Φογγύρη. Χατζοδηριάδης. Παραμπατζής διώχνει. Ο Ακετίδης επιμένουν με τον Πέγκου. Τόσο θα βγάλει την σέντρα. Διώχνει ο Σύντος. Χατζοδηριάδης με Τζιβανάκη και πάλι μαλλιά για τον Λαζαρίδη. Διώχνει ο Ακετίδης με τον Διάφα, τον Δερμετζή. Λάθος Παπαγιάς με τον Διάφα. Έγινε το λάθος, θα πάρει ο Παϊσίδης. Διώχνει όπως ο Κλογγύρη με Κιουμουρτζή. Σλάμι και πάλι Κιουμουρτζής με Παϊσίδη. Θα κερδίσει φάουλα από τον Μποζίνη. Ακριτίδης με τον Πέντρο. Με φαίνεται να χτυπήσει ο Λαζαρίδης. Πέντρο μπάλα εκτός, μια και ο Λαζαρίδης φαίνεται να χτυπήσει στο πρόσωπο την προηγούμενη φάση. Ίσο πόσο έμεινε πολύ. Παραπάνω. 7 χωρίς καθυστέρηση. Δεν περνάει ώρα.
Κλοκύρι. Με τον Διάφα 40 λεπτά μετά το φινάλι, πριν το φινάλι της αναμέτρησης, 5 λεπτά πριν το φινάλι της αναμέτρησης, 40 λεπτό της επανάληψης. Πέγκου με τον Παπαλιά. Μποζίνης. Ακριτίδης απομάκρυνε με τον Κωνσταντινίδη. Κωνσταντινίδης με τον Κλογύρη, βαθιά πάλι για τον Παϊσίδη, ο Διάβας τα έκοψε με τον Μποζίνη και τώρα για το Καλαμπάκι. Πέγκου πίσω ο Παπαλιάς με τον Διάφα. Χαρισοτηριάδης με τον Κλογύρη. Χαρισοτηριάδης. Μορδίνης. Παραπλάγια με τον Κλογύρη. Τζιβανάκης, Κλογύρη, Πέγκου, Πέτρο. Ο Δημίου, η μπάλα σε πλάγιο. Πέτρο θα βγάλει τη σέντρα. Έχουμε αλλαγή με τον Παναγιώτου να μπαίνει στο παιχνίδι στη θέση του Παϊσίδη. Γεια σου Παναγιώτη. Γεια σου καλό. Κατσοτηριάδης, τελευταίες στιγμές του παιχνιδιού, θα βγάλει τη σέντρα. Μάρα περνάει, έξω από την άλλη πλευρά με τον Κιμουρτζή. Δαρμετζής, Κιμουρτζής. Πέγκου με τον Τζιβανάκη. Κάνει το πλασέ και το γκολ. Το 1-2 από τον Τζιβανάκη. Κατάφερε από πλάγια ένα διαγώνιο σούτ εκτός θέσης ο Ουζούνη. Μπάλα κατέληξε στα δίχτυα και έτσι έχουμε λίγο πριν το φινάλε της αναμέτρησης το 1-2 για την ομάδα του Καλαμπακίου. Και που φαινόταν το παιχνίδι πηγαίνει στην ισοπαλία, ωστόσο με έναν όμορφο τρόπο, με ένα ωραίο πλασέ, ο Λαζαρίδης έστρε την μπάλα στα δίκτυα. Θα δούμε τώρα το Σύντο. Σύντος αποφεύγει πάσα με τον Καρίνογλου να μπλοκάρει. Κλογύρη με τον Ακριτίδη. Ο Ζούνι. Τελευταίο λεπτό, τι να φωνάει, και άμα φωνάει τελευταίο λεπτό, πλαγιάζουν όλοι στην άμυνα.
Παναγιώτου. Αστυνομική προσπάθεια, συνεχίζει την προσπάθειά του. Ο Κωνσταντίνης Λεμόνος από την άλλη πλευρά. Παναγιώτου καθυστερεί να δώσει την μπάλα. Χατζηριάδης. Κατάφερε να περάσει από δύο αντιπάλους. Διάφας, Ακριτίδης. Έχουμε φάουλ. Με τον Κιμουρτζή στην εκτέλεση του φάουλ. Τελευταίες στιγμές 1-2 το αποτέλεσμα. Έτοιμα του Καλαμπακίου, ο Κιμουρτζής έτοιμο να εκτελέσει το φάουλ. Ο Κωνσταντινίδης περνάει από όλους, καταλήγει out. Δεν μπόρεσε κάποιος εκεί να αλλάξει πορεία στην μπάλα. Έτσι χάνεται ευκαιρία για την ισοφάριση για την ομάδα του Ξηροποτάμου. Κλογγέρι. Αραμπατζής. Βαλιά. Κουζούνι. Το βολέ. Παπαγιάς με τον Δημίου. Δημίου θα βγάλει την σέντρα σου του Καρίνογλου. Δύσκολη απόκρουση. Δεν ευνηδιάστηκε ο νεαρός, κατάφερε να βγάλει την μπάλα σε κόρνερ. Πηγαίνει ο Ισλάμι να εκτελέσει το κόρνερ. Τελευταίες στιγμές 1-2. Προηγείται το Καλαμπάκι μέσα στο Ξηροπόταμο. Ένα παιχνίδι αδιάφορο για τους φιλοξενούμενους. Με τον Ισλάμι να εκτελεί το κόρνερ. Στην περιοχή Σύντος θα κάνει το σουτ, το μπάλα. Νέο σουτ του Χαραλαμπίδης και ισοφάριση. 2-2. Με τον Χαραλαμπίδη να ισοφαρίζει το παιχνίδι στο 90. Στο 90 του παιχνιδιού. Καταφέρνει ο Χαραλαμπίδης να ισοφαρίσει σε μια φάση διαρκείας. Σουτ του Σύντου μπάλα κόντρα στον Κωνσταντινίδη. Ουσιαστικά στρώθηκε στο Χαραλαμπίδη που αυτός δεν δυσκολεύτηκε να πετύχει τον γκολ και να κάνει το 2-2 για τον Ξηροπόταμο. Ξηροπόταμος που καίγεται για βαθμό. Παραλίγο από το κέντρο το σουτ, παραλίγο να έχουμε blackout για τους γηπεδούχους. Στο Σουζούνι, στο Γεδίσκολο. Παπαγιάς. Και τώρα το φινάλε, 2-2 τελικό αποτέλεσμα. Προς ανακούφιση των γηπεδούχων που με το βαθμό αυτό παραμένουν μαθηματικά και παραμένουν για τη σεζόν αυτή στην αλφα κατηγορία της ΕΠΣΑ Δράμας. Καταρχήν, εντάξει, για μένα έγινε ένα καλό παιχνιδάκι. Σίγουρα το άγχος έχει ο Ξηροπόταμος. Περισσότερο νομίζω φυσιολογικό είναι, αλλά από εκεί και πέρα δεν σημαίνει ότι πρέπει κάθε χρονιά η ομάδα να βρίσκεται σε τέτοια κατάσταση και να πάντα να προσπαθεί να δει κάποια άλλα αποτελέσματα. Το αν βολέψουν δεν βολέψουν. Γι' αυτό πρέπει να γίνει κάποια κίνηση. Πρέπει να οργανωθεί περισσότερο ο σύλλογος του Ξηροποτάμου με ανθρώπους και να μην βλέπω κάθε χρόνο αυτό το χάλι. Αυτό είναι το πιο σημαντικό για το Ξηροπόταμο. Από εκεί και πέρα η ομάδα δική μου έπαιξε αυτό που ήταν να παίξει. Αρκετά νεαρά παιδιά μπήκαν μέσα στο παιχνίδι εδώ και 2-3 αγωνιστικές. Κάναμε αρκετές φάσεις, θα μπορούσαμε να πετύχουμε περισσότερα γκολ. Εντάξει, είμαστε ικανοποιημένοι για ένα βαθμό. Τίποτα, συμφωνήσω με το Χρήστο, εμείς ήμασταν πολύ αγχωμένοι, πολύ γαϊνοί. Και δόξα τω Θεώ, ευτυχήσαμε και σοφαρίσαμε στο τέλος, σε ένα στημένο και σώσαμε τη χρονιά.